Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Εκλογές 2023. Κουβέντα δημόσια για την άμυνα, την διπλωματία και την εξωτερική πολιτική δεν γίνεται. Προσπαθούμε να την κάνουμε εδώ από το Μιλιτέρ με διάφορους καλεσμένους που έχουμε. Και έχουμε καλεσμένους από όλους τους πολιτικούς χώρους, τουλάχιστον από όσους δέχονται να συνομιλήσουν μαζί μας. Στη σύνδεσή μας, ο κύριος Πάνος Γκαργκάνας είναι υποψήφιος βουλευτής επικρατείας με τον Αναδαρσία. Κύριε Γκαργκάνα, σας ευχαριστούμε για τον χρόνο σας. Θα θέλαμε να ακούσουμε λοιπόν τις δικές σας θέσεις. Αυτό που απασχολεί την ελληνική κοινή γνώμη σε αυτό που ονομάζουμε εθνικά θέματα είναι κυρίως το ελληνοτουρκικό. Έχει διαμορφωθεί μια πεποίθηση, θα έλεγα, από δημοσιεύματα, φήμες, πληροφορίες, δηλώσεις πολιτικών, ότι αμέσως μετά από τις εκλογές, όποια και αν είναι η κυβέρνηση που θα προκύψει, πάμε σε συνομιλίες με την Τουρκία. Ποια είναι η θέση σας για αυτή την προοπτική? Νομίζω ότι πρέπει να ξεκινήσουμε από την αφετηρία ότι δεν νομιμοποιούμε τους συνομιλητές των κυβερνήσεων. Δεν υπάρχει μια Ελλάδα, όπως δεν υπάρχει και μια Τουρκία. Άλλο η Τουρκία που πέθανε στα χαλάσματα του σεισμού και άλλο ο Ερντογάν και οι Ερντογάν του που ευθύνονται για αυτή την τραγωδία. Και αντίστοιχα εδώ, άλλο η κυβέρνηση που ευθύνεται για τα Τέμπη και άλλο ο κόσμος που βγήκε στους δρόμους για να διαδηλώσει. Ο πραγματικός διάλογος για να έχουμε ειρήνη και να μην πάμε σε πολεμικές αναμετρήσεις πρέπει να γίνει ανάμεσα στους λαούς, στα κινήματα και στην αριστερά και στις δύο χώρες. Άρα δεν προσδοκούμε αποτελέσματα αν μετά τις εκλογές έχουν ξανακερδίσει ο Μητσοτάκης και ο Ερντογάν και βρεθούν να κάτσουν στο τραπέζι. Από αυτόν τον διάλογο θα βγουν μοιρασιές οι οποίες δεν ανταποκρίνονται στα συμφέροντα των εργαζόμενων και των απλών ανθρώπων και στις δύο μεριές του Αιγαίου. Άρα πρέπει να αντιμετωπίσουμε αυτήν την προοπτική. Πρέπει να έχουμε μια πολιτική που λέει ότι δεν θέλουμε αυτόν τον ανταγωνισμό που είναι αντιδραστικός και από τις δύο μεριές. Γίνεται ανταγωνισμός για να μοιραστούν οι θαλάσσιες ζώνες, οι λεγόμενες ΑΟΣ. Ξέρουμε όμως πολύ καλά ότι η ΑΟΣ είναι το βασίλειο των πολυεθνικών της ενέργειας. Δεν κάνουν κουμάντο οι κυβερνήσεις. Είναι πλαστή η αντιμετώπιση ότι οι ΑΟΣ αντιπροσωπεύουν σύνορα του ελληνικού έθνους ή του τουρκικού έθνους κτλ. Είναι ζώνες επιρροής των πολυεθνικών της ενέργειας που κάνουν τις εξορίξεις τους. Αν μιλάμε για την Ανατολική Μεσόγειο, αυτή που χαράζει είναι η Total στην πραγματικότητα. Και το έχουμε δει πολύ έμπρακτα. Πρόσφατα έγινε οριοθέτηση μεταξύ Ισραήλ και Λιβάνου, δύο χωρών που ούτε καν αναγνωρίζονται ένα μεταξύ τους. Ποιος ήταν ο μεσολαβητής? Ήταν η Total και η Αμερικάνικη κυβέρνηση που έκλεισε τα συμβόλαια και οι υπόλοιποι απλώς βάλανε την υπογραφή τους. Άρα έτσι βλέπουμε τον διάλογο και στην περίπτωση Ελλάδας και Τουρκίας. Το ποιοι θα κάνουν πραγματικά τις οριοθετήσεις, δηλαδή οι πολυεθνικές της ενέργειας και των εξορίξεων και βέβαια τα στρατιωτικά συμφέροντα του ΝΑΤΟ. Γιατί μιλάμε για το Αιγαίο, παραδείγματος χάρη, το Αιγαίο έχει γίνει ζώνη διέλευσης από τη Σούδα μέχρι την Αλεξανδρούπολη για την πολεμική μηχανή του ΝΑΤΟ στην επέμβασή του στην Ουκρανία. Άρα δεν μπορούμε να έχουμε εμπιστοσύνη σε όποια κυβέρνηση αποδέχεται την ένταξη στο ΝΑΤΟ και την πολεμική εκστρατεία του ΝΑΤΟ ότι θα χαράξει δίκαια τα όρια στο Αιγαίο και δεν θα μας οδηγήσει ουσιαστικά σε μεγαλύτερη πολεμική εμπλοκή. Πιστεύετε ότι πάμε για να μας επιβληθεί μια λύση όπως αυτή που περιγράψατε μεταξύ Ισραήλ και Λιβάνου και
Πώς βλέπετε το υπόλοιπο πολιτικό σύστημα να αντιμετωπίζει αυτές τις πιέσεις που ασκούνται από τους δυτικούς συμμάχους, όπως έχουμε συνηθίσει να τους λέμε. Επειδή έχουμε επισημάνει πολλές φορές ότι υπάρχει μια παράδοξη ομοψυχία, αλλά που μας πάει λίγο προς τα πίσω σε ό,τι αφορά τα ελληνοτουρκικά. Έχετε αυτή την αίσθηση ότι πάμε για μια επιβολή λύσα που έρχεται απ' έξω? Ναι, είναι σωστή αυτή η εκτίμηση, ότι δηλαδή ο κυρίαρχος παράγοντας, όπως και σε άλλα θέματα, είμαστε στη χώρα που έχουμε ζήσει τα μνημόνια, τα οποία επιβλήθηκαν με τη βοήθεια ουσιαστικά αυτών των παράγοντων, η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Τρόικα κτλ. Άρα δεν μας είναι κάτι το άγνωστο ότι συμβαίνουν τέτοια πράγματα και μπορούν να ξανασυμβούν και στην οικονομία και στη διπλωματία. Είναι πολύ ισχυρά τα συμφέροντα και της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ, ώστε να επιβάλλουν τέτοιου είδους καταστάσεις. Αλλά δίπλα σε αυτό, επειδή ανοίγεται το ζήτημα της αντιμετώπισης από τις δυνάμεις εδώ, χρειάζεται να κάνουμε μια προσπάθεια να απεμπλακούμε από το αφήγημα που προσπαθούν να μας επιβάλλουν, ότι ό,τι και να γίνει, η Τουρκία είναι προαιώνιος εχθρός. Αυτή είναι μια κακή αντιμετώπιση. Δημιουργεί, πρώτα είναι πλαστή. Δεν είναι σωστό ότι πρέπει να αντιμετωπίζουμε τους γείτονές μας σαν προαιώνιο εχθρό. Άλλο το ότι έγινε το 1821, που το δίκιο το είχε η Ελληνική Επανάσταση, άλλο το ότι έγινε το 1922, που η εμπλοκή της Ελλάδας στη Μικρασιατική Εκστρατεία ήταν ένας αντιδραστικός υπεριαλιστικός πόλεμος. Άρα κάθε φορά πρέπει να βλέπουμε συγκεκριμένα τα πράγματα και να μην ξεκινάμε από την αφετηρία ότι, ωραία, η απέναντι είναι ο προαιώνιος εχθρός. Αυτό είναι καθήκον της αριστεράς. Δεν πρόκειται να το κάνει κανένας άλλος. Η αριστερά μόνο μπορεί να μιλήσει με τέτοιο τρόπο, ότι πραγματικά οι εργάτες και τις δύο πλευρές του Αιγαίου είναι αδέρφια, έχουν κοινά συμφέροντα και έτσι θα πρέπει να αντιμετωπίσουν τις απόπειρες επιβολής λύσεων από τους από πάνω. Κύριε Καργανά, επειδή αναφερθήκατε στο 1922, το παίρνω στο αφορμή, τι απαντάτε σε όσους κατηγορούν την αριστερά ή ένα μέρος της αριστεράς για έλλειψη πατριωτισμού? Και αναφέρομαι σε κατηγορίες που έρχονται από την, πώς να το πούμε τώρα, δεξιά, συντηρητική παράταξη, ακροδεξιά, πείτε το όπως θέλετε. Αλλά κάποιες θέσεις σας δέχονται αυτή την κριτική. Ναι, αυτό που λέτε είναι σωστό. Και έχει μεγάλη ιστορία και παράδοση, προφανώς. Και τότε, άμα γυρίσουμε στα χρόνια του 22, η αριστερά, το ΣΕΚΕ, που στη συνέχεια ονομάστηκε ΚΚΕ, είχε μια αντιμετώπιση που έλεγε ότι αυτός ο πόλεμος δεν είναι δίκαιος. Και αποδείχθηκε ότι είχε δίκιο, ότι ήταν μια καταστροφική επιλογή που αντί να σώσει ανθρώπους, τους έκανε πρόσφυγες. Το ότι υπάρχει η αντιμετώπιση ότι η αριστερά δεν είναι πατριωτική συνεχίστηκε σαν παράδοση στα χρόνια του Δεύτερου Παγκόσμιου Πόλεμου, ενώ η αριστερά ήταν η ηγεσία της αντίστασης στην ναζιστική κατοχή, έβγαινε η δεξιά ουσιαστικά να μιλάει για αιμοβούλγαρους και όλα αυτά. Αυτές είναι παραδόσεις τις οποίες δεν μπορούμε να τις ξεχνάμε και γι' αυτό η αριστερά πρέπει να υπερασπίζεται τις παραδόσεις της, ότι έχει δίκιο όταν μιλάει για τα συμφέροντα των απλών ανθρώπων και δεν τα ταυτίζει με τα συμφέροντα των από πάνω. Και με μια τέτοια αντιμετώπιση πρέπει να αποκρούει και τις συκοφαντίες για το ποιον υπηρετεί. Δεν υπηρετεί κανένα άλλο ξένο συμφέρον η αριστερά. Μόνο το συμφέρον των εργατών, όποια καταγωγή και αν έχουν οι εργάτες και οι εργάτριες σε αυτόν τον τόπο. Κύριε Καργανά, για να επανέλθουμε στο σήμερα,
Μπορεί κάποιος να σας κατηγορήσει ότι η στάση που τηρείτε σε αυτό που λέμε εθνικά θέματα και ελληνοτουρκικά είναι λίγο ουτοπική. Δηλαδή, τι εννοώ. Στην Τουρκία, από ό,τι φαίνεται, επανεκλέγεται ο κύριος Ερντογάν, ο οποίος έχει δείξει δείγματα γραφής του τι θέλει να κάνει στην περιοχή και ειδικά εναντίον της Ελλάδος. Συνεπώς, κάποιος πολίτης θα αναρωτηθεί, είναι πολύ ωραίο αυτό που λέτε και πολύ ιδανικό το να μπορέσουν οι δύο λαοί να τα βρουν, αλλά δεν συζητούν ποτέ οι λαοί, δυστυχώς μας έχει δείξει ιστορία. Συζητούν πάντα οι ηγεσίες τους. Άρα, τι κάνουμε σε περίπτωση που η Τουρκία συνεχίσει αυτή την επιθετική στάση, αυτή τη διεκδικητική στάση εναντί δικαιωμάτων της Ελλάδος? Πρέπει να έχουμε μια αντιμετώπιση που να μην υποτιμάει τον κόσμο στην απέναντι μεριά. Δηλαδή, πραγματικά θα ήταν ουτοπικά όλα αυτά το να ελπίζουμε σε ειρήνη και διάλογο ανάμεσα στους λαούς της Ελλάδας και της Τουρκίας με τη βοήθεια της αριστεράς, αν δεν υπήρχε η εικόνα ότι και στην απέναντι μεριά ο κόσμος παλεύει. Δεν έχουν περάσει πολλά χρόνια από τότε που έγινε απόπειρα πραξικοπήματος στην Τουρκία. Ποιος το σταμάτησε στο πραξικόπημα? Ο Ερντογάν το σταμάτησε ή ο κόσμος που βγήκε στους δρόμους? Ο Ερντογάν ήταν στο αεροπλάνο να τρέχει να σωθεί. Ο κόσμος βγήκε στους δρόμους και σταμάτησε τα τάγκς και στην Κωνσταντινούπολη και στην Άγκυρα έδωσε μάχες. Σε αυτόν τον κόσμο υπολογίζουμε. Είναι υπαρκτή δύναμη. Είναι άνθρωποι οι οποίοι καταλαβαίνουν και από την άλλη μεριά ότι δεν μπορούν να αφήνουν τους από πάνω να κάνουν κουμάντο ανεξέλεκτα, γιατί αυτά οδηγούν σε χούντες και πολέμους. Το ότι είναι πραγματική η ελπίδα για να βρούμε ανταπόκριση φάνηκε στην περίοδο των σεισμών και τον παλιά, το 99, και πρόσφατα, όταν ο απλός κόσμος υποφέρει, η αγάπη και η αλληλεγγύη εκδηλώνεται. Όλοι τρέξανε να στείλουν και μια κουβέρτα στους σεισμόπληκτους και από εδώ και από εκεί. Αυτά είναι πραγματική δύναμη. Και με αυτήν τη δύναμη μπορούμε να κάνουμε τα αιτήματά μας να μην είναι ουτοπικά, να γίνουν ρεαλιστικά. Δηλαδή το να σταματήσουμε τους εξοπλισμούς, το να μην πηγαίνουν τόσα πολλά λεφτά σε εξοπλισμούς οι οποίοι εξόφθαλμα εξυπηρετούν. Με τις φρεγάτες ουσιαστικά που παραγγέλνουν, στο τέλος δεν θα χωράνε στο Αιγαίο. Τις παραγγέλνουν για να επεκταθούν στην Ανατολική Μεσόγειο, σε ανοιχτές θάλασσες, για να πάνε στον Περσικό κόλπο. Αυτά τα βλέπει και η άλλη μεριά και νομίζω ότι η αριστερά στην Ελλάδα και στην Τουρκία, άμα προσανατολιστεί έτσι, θα αποκτήσει πραγματική δύναμη για να μην είναι ουτοπικά τα όνειρά μας. Κύριε Καραγκάνα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις απόψεις σας. Καλή επιτυχία και σε εσάς στις εκλογές. Και θα ξαναπούμε μετά από την πρώτη εκλογική αναμέτρηση, να δούμε πώς χρειαστεί και δεύτερη. Οπότε εδώ είμαστε να τα λέμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Γεια σας. Να είστε καλά.